Εάν δεν τα ακούσω, δεν θα περιλήξει. Θα τους βγάλω έξω όλους. Περισσότερα από 25 χρόνια καριέρας είναι ο Αλέξανδρος Μαρταρίδης. Σαν πέρασε μια μέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε, κλειστοί προσεκτημένοι, φίλες και φίλοι των Αθηνικών Καραγιάννων Watchworks. Αυτές που είδατε ήταν μόνο μερικές από τις πολύ καλές στιγμές που είχε το 45ο περσινό πρωτάθλημα. Είδαμε 150 συναρπαστικούς αγώνες, εκ των οποίων οι 41, το 1/3 ουσιαστικά των αγώνων, να κρίνονται στο 5ο σετ, δείγμα του πόσο ανταγωνιστικό ήταν το περσινό πρωτάθλημα. Ελπίζουμε κάτι ανάλογο να συμβεί και φέτος. Στις 12 Οκτωβρίου έχουμε το πρώτο σέρβις του νέου πρωταθλήματος, 46ου, και απόψε εδώ, στο φιλόξενο χώρο του Δημαρχείου της Κυφσιάς, θα μάθουμε το πρόγραμμα των αγώνων. Δεν θα μάθουμε όμως μόνο αυτό. Θα προσπαθήσουμε να συνδέσουμε το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Πώς θα γίνει αυτό? Θα θυμηθούμε σίγουρα και θα βραβεύσουμε τους κορυφαίους της περσινής χρονιάς. Ενώ με την βοήθεια παικτών που έχουν γράψει τη δική τους ιστορία στο ελληνικό βόλεϊ, θα γίνει η κλήρωση του νέου πρωταθλήματος 2013-2014. Φίλοι του βόλεϊ, Νόβα, δημοσιογράφοι, με ιδιαίτερη χαρά σήμερα φιλοξενούμαστε στην εκδήλωση. Πραγματικά είναι τιμή για το Δήμο της Κυφσιάς που μας δώσατε τη δυνατότητα, κύριε Πρόεδρε, να γίνει εδώ η κλήρωση και να δούμε και οι υπόλοιποι στην Ελλάδα τη δουλειά που γίνεται στο βόλεϊ στην Κυφσιά. Υπάρχουν περισσότερα από 200 παιδιά στα 5 σωματεία της Κυφσιάς στις υποδομές, οι οποίοι αυτοί είναι το μέλλον του βόλεϊ. Βεβαίως, μεγάλο ρόλο έπαιξε και κάποιος άνθρωπος που ήθελα να τον αναφέρω σήμερα εδώ και δεν είναι πια μαζί μας, ο Μύρνος Ουτζίκας, ο οποίος μας έδειξε πώς είναι το εφαγωνίζεστε και έχει κάνει και αρκετές διαλέξεις σε αυτό το χώρο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους παραβρίσκεστε εδώ, να ευχηθώ στους αθλητές να ένα καλό πρωτάθλημα και στην πολιτεία, κύριε Υπουργέ, να σκύψει λίγο περισσότερο στο το άθλημα του βόλεϊ, γιατί πραγματικά είναι το πιο αξιοπρεπές και όπως περιγράψατε ένα άθλημα που διώχνει τη βία από τους αγωνιστικούς χώρους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και γυναικών, μπάσκετ, λίγκ, έχει πολλά πράγματα. Το λέω παντού ότι είμαι στην Κυφσιά και εγώ θα πηγαίνω στον Πανιόνιο. Ευχαριστούμε πολύ. Αγωνιστική μέσα στην έδρα μας με το Φίνικα Σύρου ήταν μια αρχή που πέραν καλό μάτς για μας. Είναι μες στην έδρα μας, χαίρομαι πολύ που θα παίξουμε το πρώτο μάτς. Κοιτάω επίσης το δεύτερο που είναι ένα πολύ σημαντικό μάτς σε μια ομάδα που έχει τους ίδιους στόχους με εμάς όπως είναι η Νίκη Αιγινίου. Και οι δύο ομάδες με την ίδια προσπαθούν για την παραμονή, ελπίζω να τα καταφέρουμε γρήγορα. Για την ώρα, ο μόνος στόχος που μπορώ να σκεφτώ είναι να ολοκληρωθεί το ρόστερ μας, να έχουμε 12 υγιείς παίκτες στο γήπεδο για να πάμε όλα καλά. Και νομίζω ότι θα είναι μια καλή χρονιά. Ξέρουμε πάρα πολύ που στο Ζιρήνιο γίνονται βελτιωτικά έργα και θα βρεθούν εκεί όλες οι ομάδες για να κάνουν καλή δουλειά. Και δεν βλέπω πώς να ξεκινήσουμε τη νέα σεζόν με πολλά κίνητρα για να πάμε στο καλύτερο από το φετινό ρόστερ της Κυφσιάς είναι εντελώς καινούριο. Έχουν φύγει πολλοί παίκτες, έχουν έρθει κάποιοι καινούργοι. Οι στόχοι πάντως περιμένουν οι ίδιοι να μείνει η ομάδα στην κατηγορία, έτσι. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή οι στόχοι είναι ακόμα να παραμένουμε στην κατηγορία. Θέλω να πιστεύω ότι σε κάποια στιγμή θα πάει προς τα πάνω οι στόχοι μας. Έχει αλλάξει κατά πολύ το ρόστερ, ο coach έκανε ένα καινούργιο σχεδιασμό και αυτή τη στιγμή περιμένουμε να δέσει αυτή η ομάδα. Το βόλεϊ είναι ένα άθλημα που έχει υποχρεωτική συνεργατικότητα. Πρέπει όσοι είναι μέσα υποχρεωτικά να συνεργάζονται. Οπότε αυτό προσπαθούμε να στήσουμε. Και νομίζω ότι αν έχουμε υγεία και δουλεύουμε καλά, νομίζω όλα θα πάνε καλά όπως όλα τα χρόνια. Εκτός από αθλητής στην ομάδα της Κυφσιάς, φέτος έχεις και μια πολύ σημαντική θέση στην Ομοσπονδία σαν προπονητής της Εθνικής Εθνικών Ομάδων της Βόλεϊ, έτσι. Πες μας λίγο πώς πήγε το φετινό καλοκαίρι για το ελληνικό της Βόλεϊ. Ήταν μια χρονιά ανανέωσης, καλέσαμε νέα παιδιά, τόσο στους άντρες όσο και στα κορίτσια. Κάναμε αρκετά βήματα. Νομίζω ότι είναι μια πετυχημένη χρονιά, κυρίως βάσει αποτελεσμάτων αλλά και από τη συνολική προσπάθεια που έγινε. Στην ανάπτυξη έγιναν κάποια θετικά βήματα.
Είμαι πολύ αισιόδοξος. Μένουν λίγα. Τώρα κάνουμε το σχεδιασμό της επόμενης χρονιάς. Είναι η φάση που το Σάββατο κιόλας θα κάνουμε τον απολογισμό της προηγούμενης. Και θέλω να πιστεύω ότι για αυτή την Ολυμπιακή τετραετία θα πάνε όλα καλά και είμαι αρκετά αισιόδοξος. Είναι κάτι το οποίο το κάνουμε πολύ κέφι και μου αρέσει πολύ. Ευχαριστούμε, καλή επιτυχία, καλή χρονιά με υγεία πάνω απ' όλα. Καλή χρονιά σε όλους. Το πρωτάθλημα, ναι, αρχή coach για την Κηφισιά. Πολλά καινούργια πρόσωπα. Τελείως. Κάθε χρονιά είναι ούτως ή άλλως νέα χρονιά. Έτσι. Φέτος ακόμα περισσότερο γιατί έχουμε πάρα πολλούς καινούργιους παίκτες, νεαρούς ηλικία που θέλουν τον χρόνο τους. Η εμπειρία θέλει χρόνο. Έτσι, αλλά βλέπω μια ομάδα νεανική, πολύ ορεξάτη, μου αρέσει αυτό. Πρέπει να κερδίσουμε τον χρόνο της εμπειρίας, βάζοντας ενθουσιασμό. Πρώτη αγωνιστική επανάληψη της περσινής. Επανάληψη ακριβώς, ναι. Ένα δύσκολο παιχνίδι, ξεκίνημα για ένα δύσκολο παιχνίδι, έτσι. Είναι μια Σύρο που έχει μεγαλύτερους στόχους από πέρσι. Τους στόχους της Κηφισιάς για τη νέα χρονιά. Παραμένουν οι ίδιοι, να μείνουν στην κατηγορία. Θες να ευχηθείς κάτι με αφορμή την έναρξη του νέου πρωταθλήματος? Κοίταξε, τα τετριμένα. Επειδή είχαμε και πολλές απώλειες όπως όλοι ξέρουμε, ας είμαστε υγιείς και όλα τα άλλα θα παλέψουμε στο γήπεδο. Είτε λέγονται αθλητές, είτε λέγονται προπονητές, είτε λέγονται παράγοντες. Όλοι, αν έχουμε τη δουλειά μας, θα το δουλέψουμε, θα το προσπαθήσουμε και πιστεύω θα τα καταφέρουμε στο τέλος. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία στην Κηφισιά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.